Ελπίζω ότι δεν υπάρχουν απορίες, λέει για μια ακόμα φορά. Δεν θα υπάρχουν δεύτερες μετρήσεις για κανέναν, γιατί αυτό θα δημιουργούσε ένα πρόβλημα χωρίς τελειομόνιο, το καθένας δεν θα θέλει δεύτερη και τρίτη και δεν υπάρχει προσπάθεια. Έχετε μία προσπάθεια κατά τα κύλα. Σε αυτό προσπαθήστε να είσαστε όσο πιο ψηλά γίνεται την κατηγορία και να λέμε όσο πιο ψηλά θα αυτοκίνητα δεν είναι στην 29 και μια 120 και μια θα προσπαθήστε να είστε από 129 και 6 και 7 και πάνω. Το ίδιο ισχύει για όλες τις κατηγορίες. Καλή επιτυχία. Ο μόνος κανονισμός που υπάρχει εδώ είναι ότι απαγορεύεται να παίζετε συχνότητες και τόνους, έτσι. Παίζετε μόνο μουσική. Για να μην μας πάρουν πάνω από 2. Δεν μαρσάρετε πάνω από 2.300 κάθεστε μέσα στα αυτοκίνητά σας. Καλή επιτυχία. Another standby. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Ready. Set. Go.